Τώρα να πω και τις τρεις θα είναι υπερβολή. Ποια μέρα θέλετε περισσότερο να δείτε και γιατί? Λοιπόν, η πρώτη μέρα είναι σίγουρα για μένα. Παρασκευή σίγουρα Napalm Death. Γιατί είναι και είναι το ωραίες μας τι να κάνουμε. Είμαστε και του χώρου και εμείς έτσι μας αρέσει πάρα πολύ. Πρώτη σίγουρα. Η δεύτερη μέρα σίγουρα δεν είναι για μένα. Εγώ που είμαι πιο γλυκός, ναι, θα έλεγα Σάββατο. Σαββατάκι, Virgin Steel, Rhapsody. Θα ήθελα να δω Rhapsody of Fire. 5 Δεκάτου, γιατί είναι η γιορτή μου. Και η τρίτη σίγουρα είναι πάλι για μένα. Γιατί όχι και το τρίμερο, γιατί όχι και τριμεράκι, γιατί όχι. Αν θα μπορούσατε να προσθέσετε οποιαδήποτε μπάντα, ποια θα ήταν? Εντάξει τώρα, θα πω κάτι Λοιπόν, θα πρόσθετα μόνο. που ταιριάζει παντού. Η Tool. Η Tool. Οφ, μαλάκα στα πατάμε πετρολάρι, στα πετά. Πες, ναι. Και πιστεύω ότι είναι Halloween. Δυο θήρια που ήταν και Δυο πέρσι, θήρια. πραγματικά θα θέλω να τους δω άλλη μια φορά. Καβίτ. Έτσι για την πλάκα. Όχι γιατί μ' αρέσουν, απλά για την πλάκα. Μας είχε. Σίγουρα. Είμαστε όλοι εκεί.